Δεν μου λέτε, κύριε Γεροβασίλη, τι πιθανότητες έχει δηλαδή από τη στιγμή που θα κάνει την πρώτη τη δική σας την εξέταση με το αίμα? Δηλαδή, κάνουν και την αμοιοπαρακέντρηση. Υπάρχει περίπτωση να ξεφύγει κάτι από αυτές τις δύο εξετάσεις και να φτάσουμε στο σημείο ένα σύνδρομο, παραδείγματος χάρη, να ανακαλυφθεί στον 8ο-9ο μήνα? Υπάρχει περίπτωση να ξεφύγει από τις δύο εξετάσεις? Κοιτάξτε, δείτε, εξαρτάται τι ψάχνουμε. Γιατί σας είπα, το μη υπερβατικό προγεννητικό τεστ αυτή τη στιγμή μπορεί να ανιχνεύσει μέχρι 17 σύνδρομο με εξαιρετική ακρίβεια, πάνω από 90%, ανάλογα το σύνδρομο μέχρι και 99%. Στην αμνιοπαρακέντρηση μπορούμε, αν κάνουμε έναν απλό καριότυπο, να δούμε κάποια συγκεκριμένα σύνδρομα, αλλά άμα κάνουμε έναν μοριακό καριότυπο, που είναι ουσιαστικά η ανάλυση του υλικού που έχουμε πάρει από την αμνιοπαρακέντρηση μετά, αλλά με πιο σύγχρονες μεθόδους μοριακές, να φτάσουμε και πάνω από 120 σύνδρομα να ανιχνεύσουμε. Οπότε, ανάλογα με τον τρόπο με τον οποίο έχουμε αναλύσει το γενετικό υλικό που έχουμε πάρει, τότε μπορούμε να ανιχνεύσουμε όλο και περισσότερα σύνδρομα. Σαφώς, απόλυτο δεν υπάρχει, δηλαδή. Απόλυτο δεν υπάρχει. Κανένα τεστ δεν είναι τέλειο.